έχω συλλέξει όλα τα στοιχεία για αυτή την έρευνα. Φωτογραφίες και έγγραφα που μου παρέδωσε ο εντολέας μου, ακριβώς όπως μου είχε αναφέρει από την πρώτη μας επικοινωνία. Προσπαθώ μέρες τώρα να βρω μέσα από βιογραφίες και διάφορα έγγραφα κάποια επιπλέον στοιχεία και έχω ανακαλύψει ως τώρα πολλά που πιστοποιούν τη γνησιότητα αυτής της υπόθεσης. Όλα τα στοιχεία της έρευνας, αλλά και τις δικές μου σημειώσεις, θα τις στείλω τις επόμενες μέρες στα μέλη της ομάδας μου για να ξεκινήσω τη διαδικασία αποστολής. Ακόμα μια υπόθεση που πρέπει να αξιολογήσω με κάθε λεπτομέρεια, ξεκινώντας από τον ίδιο τον άνθρωπο που απευθύνθηκε σε μένα, αλλά και την ίδια την ιστορία αν είναι πραγματική. Πολλές φορές ο ενθουσιασμός και το πιστεύω του ενδιαφερόμενου τον κάνει να αναφέρει την ιστορία με έναν διαφορετικό τρόπο από την πραγματικότητα, για να καταφέρει να με πείσει να λάβω την υπόθεσή του. Εδώ είναι και το δυσκολότερο σημείο, στην αξιολόγηση που πρέπει να κάνω για να καταλάβω αν η υπόθεση αυτή αξίζει να ασχοληθώ και να οργανώσω μια μεγάλη αποστολή έρευνας. Μια λεπτή διαχωριστική γραμμή είναι που ξεχωρίζει την πραγματικότητα από το μύθο. Πρέπει να βαδίζω πάντα σε αυτή τη γραμμή χωρίς να αφήνω να με παρασύρουν τα συναισθήματα και η επιθυμία μου. Καμιά υπόθεση, όσο σίγουρη και αν ακούγεται, δεν υπάρχει εγγύηση ότι υπάρχει το επιθυμητό αντικείμενο ακόμα. Αντίθετα, η εμπειρία μου με έχει διδάξει ότι οι πιθανότητες είναι κατώτερες από 5% στο να μην υπάρχει ακόμα. Πολλές φορές σκέφτομαι ότι όλοι αυτοί που ήταν σίγουροι και ανάφεραν πολλά κυβότια και χιλιάδες λίρες, στο τέλος δεν υπήρχε ούτε μια λίρα και η σιγουριά τους έγινε μια μεγάλη απογοήτευση. Και περιπτώσεις που ήταν απλές αναφορές για μια πιθανή μικρή απόκρυψη μας έκανε μάρτυρες σε μεγάλες ανακαλύψεις. Για μένα η κάθε υπόθεση για έναν χαμένο ή κρυμμένο θησαυρό είναι μόνο οι ενδείξεις και τίποτα δεν είναι δεδομένο. Μόνο με την ολοκλήρωση της έρευνας σφραγίζεται η αξιοπιστία της κάθε πληροφορίας. Βαγγέλη, αυτός ο φάκελος που έχεις στα χέρια σου περιέχει όλα τα στοιχεία της έρευνας, όπως ακριβώς τη μετέφεραν και σε μένα. Παράλληλα όμως υπάρχουν και οι δικές μου σημειώσεις και απόψεις για τον τρόπο που προτείνω να χειριστούμε την υπόθεση. Θέλω να διαβάσεις με πολύ προσοχή την υπόθεση αυτή και να σκεφτείς αν θα συμμετέχεις μαζί μου σε αυτό το ταξίδι. Ό,τι απόφαση και αν πάρεις, σε παρακαλώ αυτό το φάκελο να τον καταστρέψεις και ζητώ την εχεμήθειά σου. Ηλία, αυτός ο φάκελος που σου έστειλα έχει όλα τα στοιχεία της έρευνας που προτείνω να ασχοληθούμε. Σε παρακαλώ να δώσεις ιδιαίτερη προσοχή στις αναφορές και στις φωτογραφίες που μας εμπιστεύτηκε ο εντολέας μας. Επίσης, θα βρεις τον ίδιο φάκελο και τις δικές μου σημειώσεις για τον τρόπο που προτείνω να κινηθούμε σε αυτή την έρευνα. Όταν διαβάσεις όλα τα έγγραφα, σε παρακαλώ να τα καταστρέψεις και ζητώ την εχεμήθειά σου. Βρίσκομαι στο κατάστημα για να επιλέξω τον εξοπλισμό που θα είναι κατάλληλος για τις απαιτήσεις της συγκεκριμένης έρευνας. Ένας από τους πολλούς παράγοντες για μια πετυχημένη έρευνα είναι και η σωστή επιλογή του εξοπλισμού. Θα ήταν μεγάλο λάθος
να χρησιμοποιήσουμε σε όλες τις έρευνες τον ίδιο εξοπλισμό, γιατί οι συνθήκες της κάθε έρευνας είναι διαφορετικές, όπως και οι τεχνικές που χρησιμοποιούμε. Καμία έρευνα δεν είναι απλή υπόθεση και δεν είναι δυνατόν κάποιος με έναν ανιχνευτή δίσκο παραλίας να κάνει μια σοβαρή έρευνα. Χρειάζεται μια μεγάλη συλλογή από διαφόρων τύπων ανιχνευτών για να γίνει μια σοβαρή δουλειά. Ξύπνα, Χρήστο. Χρήστο. Ξύπνα. Σήκω, Αγγέλ. Σήκω. Σα. Είμαστε στην πρώτη μέρα, το επόμενο πρωί. Και έρχονται οι καφέδες. Και διπλοκό κλειδωμένο η πόρτα, έτσι. Καλημέρα. Ο Χρήστος θα κάνει αυτά. Καλημέρα, Κάκαλε. Πού είναι η καπουτσίνο? Καπουτσίνο εδώ. Πού είναι η ζεστή καπουτσίνο, ρε? Ζεστή, δεν είχε ζεστή. Πού στη Φρέντο καπουτσίνο μας έβαλε. Φρέντο καπουτσίνο. Αφού μου είπες Φρέντο καπουτσίνο μέτριο με μία μαύρη. Όχι, είπα καπουτσίνο. Αυτό είπα και εγώ. Καπουτσίνο. Αυτός μου ανάφερε Φρέντο. Μετά είπα Φρέντο εσπρέσο στο τέλος. Αυτό. Μαλάκα, δεν είναι να σε αφήνουμε για τίποτα. Είπα καπουτσίνο, ρε. Φρέντο καπουτσίνο. Ήσουν μπροστά. Πω, τι είναι εδώ? Πάλι. 1810. Αυτό είναι ένα σπίτι, έτσι. Ή μεταναίσθητο του σπιτιού. Στο Gold, Έλα, φίλε. Κοίτα. Βάζουμε Gold. Ωραία, Δεν πάει, κοίτα εδώ πίσω πάει. Για παίρνα μέσα, να μου φέγγεις για να μπαίνω να... Σκεφτός, Αντώνη. Όσο μπορείς. Χρήστο, μπορείς? Κοίτα, με βγάζει έξω, φίλε, κοίτα εδώ. Κοίτα εδώ. Θα να κάνει περιστροφή. Θα μείνω εγώ. Κοίτα εδώ. Θα κάνει περιστροφή. Θα έχω βάλει τη μεγάλη κεραία τώρα, κοίτα εδώ. Μπορεί να γυρίσει λίγο σε μένα. Κοίτα εδώ, παιδιά. Άκου, άκου. Άκου, παιδιά.
Αγγελική θα δω. Κοίτα γύρω. Χαμός. Με τον μπήκαμε μου απ' έξω. Ναι. Δύσκολο μόνος. Κοίτα εδώ δεν κάνει. Να το. Κοίτα εδώ ρε παιδιά. Και έχω βάλει τη μακριά κερά, δεν πήρα κοντή. Να το βάλω σε άλλο μέταλλο, να δούμε. Θα το βάλω στο κενό, έτσι από περιέργεια να δούμε. Στο κενό. Μου δείχνει από εκεί. Κοίτα. Κενό δείχνουμε. Να, και έχουμε κενό ρε φίλε εδώ. Κοίτα εδώ ρε μαλάκα, το βάλα κενό και κοίτα που πάει. Μπαίνουμε και εκεί. Ναι, μπαίνουμε και εδώ. Για πάμε εκεί μέσα. Γιατί? Τι έπαθες? Τι είναι ρε μπάρμπα? Δεν το ξαναβάλω χρυσό γιατί το έχω βάλει κενό. Κοίτα στο χρυσό γαμιέται. Βαγγελή, έλα πάρε λίγο αυτό εδώ, να πάρω εγώ την κάμερα γιατί δεν μπορεί ο Χρήστος να προχωρήσει. Μπορώ ρε, μπορώ. Στο χρυσό γαμιέται. Θέλαμε καπέλα εδώ μέσα. Εδώ πέρα δεν μπορούμε να δουλέψουμε. Κοίτα τι γίνεται. Παντού παίρνει ενδείξεις. Στο χρυσό. Λες να πάμε μία από πάνω να δούμε. Να εστιάσουμε καλύτερα. Δεν μου 36 και πάμε από θες. Θα παίξω λίγο με τις επιλογές. Με silver λίγο. Silver όχι τόσο. Silver όχι. Στο χρυσό είναι. Στο χρυσό είναι μόνιμα. Τι θα βάλουμε το λέιζερ να δούμε. Βάλω το μαγνητόμετρο μου. Κοίτα στο χρυσό έχει γαμηθεί. Έριξε όλη την μπαταρία στο χρυσό. Δεν προχωράμε. Περίμενα. Έλα μπάρμπα. Θα κάνω στις ικανές κουνήσεις. Δεν πειράζει, κάνε γρήγορες για να βγούμε τώρα. Προχώρα. Ξέρεις τι, πάρε αυτό εδώ λίγο και δώσ' μου. Α, δεν μπορείς να πας στην κάμερα τώρα, προχώρα. Εντάξει, προχώρα έξω, Χριστό. Δεν πειράζει. Ναι, εδώ γάμιε τώρα, δεν μπορούμε να δουλέψουμε εδώ μέσα. Εδώ στο χρυσό. Αλλάξω και μπαταρίες μία. Ξέρεις τι σύστημα έχει πάνω? Φορτίζει και τις αλκαλικές. Το έχεις ξαναδεί αυτό το πράγμα? Όπως είναι, που το πω. Όπως είναι, το βάζεις και τις φορτίζει τις αλκαλικές. Από το περίπτερο παίρνεις αλκαλικές και τις φορτίζεις κανονικά πάνω. 10-20 φορές.
όσο κάνουν και επαναφορτιζόμενες. Κοίτα εδώ τώρα. Θέλω να ρίξουμε λέιζερ. Έλα από εδώ, Χριστό. Κοίτα εδώ τώρα, Ηλία. Βάζουμε το λέιζερ εδώ. Το λέιζερ είναι για την απόρριψη. Βγάζει μια συχνότητα συγκεκριμένη, εδώ που μας βάρεσε. Αφήνουμε λίγα δευτερόλεπτα. Στο σημείο που ήταν. Κοίτα μια μαγιά τώρα που έχει αυτό το μηχάνημα, σου δείξω. Κοίτα εδώ. Έλα να δεις κάτι. Μαγνητόμετρο, έχεις ξαναδεί, ραδοσκοπικό. Μαγνητόμετρο. Κοίτα. Είδες το που ανέβηκε η μπάρα. Ναι, ναι. Μόλις έπιασε την ευθεία. Κοίτα εδώ. Εκεί ανεβαίνει. Κοίτα εδώ ανεβαίνει. Κοίτα. Το μαγνητόμετρο σημαίνει μέταλλο. Επιβεβαίωση. Κοίτα εδώ. Βαγγέλη. Ναι. Έλα να σε κουφάνω τώρα. Και σαν το ίδιο πράγμα. Είναι μαγνητόμετρο, σαν να εκνευτείς. Πώς είναι το μαγνητόμετρο? Κανονικά, ναι, κανονικά. Κοίτα εδώ, όσο πλησιάζω. Και ανεβαίνει η μπάρα. Άτι. Ανεβαίνει, κατεβαίνει, βλέπεις. Να αστιάσω λίγο στο μηχάνημα. Κράτα το στο τέλος. Αντώνη, δώσε πολύ. Για 2 λεπτά μέσα. Κοίτα εδώ η μπάρα. Όσο το κάνω, ανεβαίνει, κατεβαίνει, επιβεβαίωση. Ναι. Επίσης. Πάμε να το βάλουμε στο μενού στο Gold. Πάρ' το. Βαγγελή, όταν τελειώσεις αυτό, έλα και κάτσε εκεί που καθόμουν εγώ, εδώ στην πρώτη κολόνα. Να δούμε. Και γιατί δεν δούλεψε το αυτό εδώ μέσα τώρα. Και θα το δουλέψω εδώ μέσα. Θα το... Και πόσο είναι μπαζωμένο εδώ. Έχεις σκουπίδι κάτω. Κάτω μόνο μπάζα είναι. Τώρα τα βάλαν αυτά ή ήταν. Έχει 20 χρόνια. Τι 20. Αντώνη. Κοίτα εκεί, Εκεί ήμουνα, στο σημείο εκεί. Και έβαλα και το λέιζερ και συνέχισε. Άμα σου δείξω τι κάνει το μαγνητόμετρο θα κουφαθείς. Εκεί κλειδώματα μόνιμα. Τρελό, Εντάξει, εκεί τώρα δεν ξέρω πώς θα το δουλέψουμε αυτό. Εκεί είναι το σημείο, Βαγγελή. Για έλατε λίγο έξω να δούμε λίγο και απ' έξω πώς θα πάρουμε μετρήσεις. Κοίτα, έχεις βάλει στο υπόγειο. Κοίτα ρε μαλάκα. Κοίτα. Εκεί. Ναι, έχει πολύ Λες με τη μία να το πετύχαμε. Έχει πολύ δυνατές ενδείξεις κάτω. Εκεί, μέσα κοίτα στο εδώ. υπόγειο, ναι. Όπου και να πάω. Όπου και να πάω. Εδώ που είμαστε. Για πάμε εκεί μέσα, να δούμε. Κοίτα εδώ. Είμαστε ακριβώς από πάνω από το σημείο. Σ' άλλο μέταλλο τίποτα. Ναι, δεν σε κάνει αυτό. Βάλουμε silver. Τίποτα, silver πάει από εκεί δίπλα. Πού είναι τα μέταλλα? Τι μου φέρει πόσο εκεί. Και τα μέταλλα. Πάμε στο gold. Στο gold Τρελαίνατε. πάει και παίρνει εκπομπή. Να το. Κοίτα εδώ. Πάμε να βάλουμε χαλκό. Που έχει χαλκό δίπλα. Ναι, χαλκό. Σε 2 δωμάτια. Κούπερ. Κούπερ. Εκεί που δείχνει. Με τρελάνε. Ναι. Θες να δουλέψεις λίγο να δεις. Θες να δουλέψεις λίγο να κουφαθείς. Τι κάνει. Το βλέπω, ναι. Μαλάκα δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Θα σπάει το καλύτερο. Δεν έχω ξαναδουλέψει πιο ηλεκτρονικό ραδοσκοπικό πιο καρφί. Κοίτα εδώ. Έλα εδώ, Ηλία, να σου κουφάνω τώρα.
Πάρε gold. Πάρ' το. Και κατευθείαν ανάβει το μέτρο, Αντώνη. Ναι. Βλέπεις τι γίνεται. Κατευθείαν, μόλις παίρνει την εκπομπή την ευθεία, ανάβει το μέτρο. Έλα πιο μπροστά λίγα βήματα να δεις. Και εδώ. Στραβή. Και σου είχε ανάψει και το μέταλλο. Ναι. Ότι το βρήκε. Ναι, έχει ανάψει και το μέτρο ήδη. Δεν έχω ξαναδουλέψει πιο ραδοσκοπικό. Και μόλις φεύγεις από το στόχο, παίρνει την ευθεία. Πήγαινε πιο πίσω να δούμε. Πήγαινε πίσω τέρμα. Δηλαδή, όπως και να εχθρογυρίσω τον Τόνι, παίρνει. Καρφί λες και το τραβάει. Και τώρα πάει για το πλήρωμα. Εντάξει, μιλάμε και ένα κομμάτι να είναι αυτό, μπορεί να το βρει έτσι. Έχω βάλει τη μακριά κεραία τώρα, Ναι. που είναι πολύ ευαίσθητη, αλλά ήσαλα για να... Παίρνει κατευθείαν κίνηση. Και μόλις φεύγεις από το στόχο, καρφώνει. Αν βάλω μαγνητόμετρο από εδώ, Ναι, βάλε μαγνητόμετρο. Να δούμε. Το μαγνητόμετρο δουλεύει όταν είσαι κοντά στο μέταλλο, έτσι. Ναι. Για να κάνεις επιβεβαίωση. Για προχώρα λίγο να δούμε, θα ανέβει. Εντάξει, μας κουφάνει, θα μας τρελάνει. Ξεχάσουμε και αυτά που ξέρουμε. πέσαμε πάνω με την πρώτη. Εντάξει, έτσι έχουμε πετύχει κάτι τέτοιο, θα είμαστε... Μην το κλείσεις. Θα σε στο μηχάνημα πάλι. Για βάλε και το laser μία. Για πάτε σκανδάλι εδώ κάτω. Εδώ κάτω, κάτω κάτω. Πάτε κάτω να δούμε τη συχνότητα να φύγει. Ωραία, έτσι λίγα δευτερόλεπτα. Άστο τώρα το laser. Και ξαναπάμε μέταλλα. Και ξαναπάμε. Μην το πατάς το laser. Κάτσε να το απενεργοποιήσω, συγγνώμη λίγο. Ναι. Να απενεργοποιήσω το laser. Δεν μόνο τα μηχανήματα, είναι και χειριστές. Πάρ' το καλύτερο μηχάνημα, άμα δεν ξέρεις να δουλέψεις. Η επιβεβαίωση είναι καλή. Εδώ από κάτω είναι κάτι. Είναι μηχανηματάρα, να το δείξουμε. Δεν πειράζει, δεν θέλω να δείχνουμε μηχανήματα. Εμείς δείχνουμε αυτό που την έρευνά μας. Τα μηχανήματα που θέλει τα βλέπεις στο site. Πολύ καλό. Και έχει προσέξει αυτό. Το κρατάει εδώ. Αυτά τα νούμερα είναι της αγωγημότητας που βλέπει. Ναι. Που βλέπεις τα δύο τόσο. Ναι. Είναι νούμερα που την έλεξη που παίρνει το σήμα. Το σήμα. Και έχει το αντικείμενο κάτω όμως. Αν δεν είχε, δεν θα έπαιρνε. Όχι. Τα απογειγμότητα. Όχι, με τίποτα. Δείξε αυτό εδώ. Ήπιε. Αυτό είναι μεγάλο, αλλά μας είπε και στον δρόμο, έβρεξε. Νανοτεχνολογία. Ανιχνευτής μίνι. Το δες, το εργαλείο φτιάξαμε με τον Βαγγέλη. Γαμάει. Ό,τι καλύτερο. Το κάναμε μίνι. Τσέπης. Για σπίτια είναι κορυφή, έτσι και για υπόγεια και για τέτοια. Το καλύτερο. Δεν υπάρχει και ξέρεις τι βαράει. Θα πάθεις πλάκα. Το πόσο βαράει, το πόσο βάθος βαράει. Ανιχνευτάρα. Πώς θα το ονομάσουμε. Είναι νάνο. Νάνο, γράφω στήμη. Κάκαλος. Για πάμε. Καλά, Χριστό. Παίρνω το ψάρι. Wow. Πόσο βάζω, κύριε. Κρυφά, Έλα. Καλά, εντάξει, πιταρώνα, έτσι. Φοβερό. Μια ρίψη προς εδώ. Μπαουλάρα. Να τα ανοίξω, επιτρέπετε. Το δω μέσα θέλω. Α, ξύλινο. Ένα τέτοιο έχω δώσει σε ένα μουσείο. Αυτό είναι τα ωραία. Ναι. Θα σου δείξω πράγματα δύο που έχω πάρει σπίτι να δεις τι ωραία είναι. Τα είναι συλλεκτικά και τα μην τα πετάξετε αυτά τα πράγματα. Αυτό θα το πάρει ξαδερφός μου στην Αθήνα. Ναι. Θα σου δείξω τώρα, θα πάρεις πλάκια. Να βάλω 2 λεπτά με το τοπικό που θα εκεί. Ναι, με. Κάτω. Ένα είναι αυτό. Και θα αυτό είναι κόσμο. Ωραία, φίλε. Να δείξει πίσω μου. Ναι. Για να βάλω. Εντάξει, δεν υπάρχει.
Όλα κάτω, Ηλία. Όλα κάτω. Όλα κάτω. Πατάω, δεν θα φύγω από κάτω. Εκεί. Σε χρυσό εκεί. Εκεί κάτω. Έλα ρε. Τι με έστειλες τώρα, για να το δω. Κάτσε εκεί όπως είσαι. Για να το δω. Βάστα ρε Ηλία, στο δω. Χρήστο, κάτσε όπως είσαι. Έρχεται λίγο τα κύρια. Αλήθεια σου λέω, μ' αρέσει. Καλά, σε καρφώσω εγώ, θα περάσω τα εμπερές τώρα με αυτό. Πέρα. Αυτό είναι από το μπιζάνι τότε πάνω. Είναι αξιωματικού σπαθί αυτό. Εντάξει, γαμάει. Του υπηκού. Τι, πώς θα έχει καθαρίσει αυτό, πού θα έχει μπλέξει, πώς θα έχει καρφώσει. Δεν είχα καλό φως. Για βάλε τον ανοιχτή να δούμε που βαράει. Εντάξει, έχεις απορρίψει τα καρφιά. Δεν έχει όμως εδώ πέρα σε αυτό το σημείο κάτι μεταλλικό, βλέπεις. Το πιάνει, δεν το πιάνει. Πιο αργά, κάνε πιο αργά. Μπορεί να είναι κανένα καρφάκι πολύ μικρό τώρα και να μην το πιάνει. Σε τι ευαισθησία το έχεις βάλει? Είναι full τώρα γιατί είναι μικρός. Είναι σαν σοφίτα, αλλά δεν είναι σοφίτα. Εντάξει, μπορεί να είναι καρφιά, το πιο πιθανό είναι να είναι καρφιά. Για στα λασκαλιά κάνει. Στα λασκαλιά. Με pinpointer βάλε. Σίδερα είναι. Σίδερα είναι. Κάτι σίδερα μπορεί να περνάνε. Να περνάει τέτοιο μπορεί από κάτω. Έχει τέτοιο που πιάνει Κάτω έχει κουζινάκι από τη σκάλα. Αντώνη, έχει μεταλλικά που πιάνουν πάνω στη σκαλιά. Α, γι' αυτό βαράνε. Γι' αυτό βαράει. Τι να βάλω εκεί. Έλα Χριστό μας. Μαλάκα, τι γίνεται εδώ. Χάος, Τι γίνεται εδώ ρε φίλε. Κοίτα εδώ. Πάλι μέσα ρίχνουμε. Μαλάκα δεν ξέρω, έχω τρελαθεί τώρα. Δηλαδή ότι όπου και να πάω, ό,τι και να κάνω, πάω κάτω. Κοίτα, όπου και να πάω η Ηλία με γυρνάει πίσω. Κοίτα Ηλία. Κοίτα. Η κατεύθυνση είναι εκεί. Θέλουμε πίσω. Δεν ξέρω τώρα με την πρώτη να το πετύχαμε να είμαστε τόσο κολόφαρδοι και με την πρώτη εκεί. Αλλά το μηχάνημα αυτό έχει γαμηθεί να πηγαίνει εκεί πέρα, πουθενά άλλο. Εσείς με τη βέργα, εγώ δούλεψα και βέργα καθόλου. Θέλω. Μέσα. Μόνο κάτω. Δεν ξέρω ρε φίλε, δηλαδή έχω κουλαθεί τώρα. Δηλαδή όπου και να πάμε έχουμε γυρίσει όλο το σπίτι που είναι τεράστιο και είμαστε όλο εκεί. Δεν ξέρω τώρα τι συμβαίνει. Τώρα να είμαστε τυχεροί, να είναι κάποιες συνθήκες να το τραβάει εκεί. Κοίτα, όπου και να πάω, όπου και να γυρίσω, το μηχάνημα εκεί. Και θα βάλω και μαγνητόμετρο. Δεν ξέρω ρε φίλε, έχω τρελαθεί τώρα. Δηλαδή όπου και να πάω, όπου και να προσπάθησα να δουλέψω, μόλις βάζω χρυσό εκεί. Και τώρα βάλω άλλο μέταλλο, έτσι. Θα βάλουμε τυχαία ασήμι. Κοίτα ρε φίλε. Κοίτα, θα τρελαδώ δηλαδή. Στο χρυσό είναι καρφί μέσα. Και μετά έχουμε εστιάσει και το σημείο. Συμβούλιο αρχηγών. Τι έκανουμε. Εσύ αποφασίζεις. Υπόγειο, εγώ δεν βλέπω κάτι άλλο. Πέστε και εσείς την άποψή σας. Όλες οι συνδείξεις είναι εκεί. Από ό,τι είδαμε και πάνω, εκεί μας πάει. Στο σημείο δηλαδή γραμμίζει με κάτω.
κάτω μας πάει μέσα. Έξω μας πάει μέσα. Όπου και να βάγαμε, όπου και να κοιτάξουμε, μέσα μας πάει. Δεν ξέρω τι να κάνουμε. Πώς θα δουλέψουμε τώρα αυτό? Τώρα αυτό. Πώς θα το δουλέψουμε εκεί? Τώρα τοπικό. Τοπικό ή. ή. Να εστιάσουμε λίγο. Πάλι μπαλακιά κάναμε και ρε, πώς δεν πήραμε την εικόνα τώρα. Με την εικόνα τα θα είχαμε τελειώσει τώρα. Τοπικό. Εγώ νόμιζα θα το έχεις μαζί σου. Δεν το έφερα γιατί λέμε θα έχουμε ένα σπίτι. Θα έχουμε μετά τους μαγνήτες και αυτά. Να το κουβαλάμε, πού να το βάλουμε. Και κοίτα τώρα μαλακία, έτσι. Τοπικό το δικό σου, στο σημείο που παίρνουμε ενδείξεις, στα δύο σημεία μάλλον κάτω. Είναι κοντά. Εδώ ξέρεις, θα βαράει έτσι και το βάλουμε στο τοπικό. Ξέρεις, θα κύριε. Αν δούμε του κάνουν ενδείξεις κάτι. Να δούμε έστω μια ένδειξη κάτι. Να το βάλουμε, να δούμε. Άμα βάλεις το impact εδώ μέσα, δεν υπάρχει περίπτωση να κάνει εξορρόπηση ούτε για πλάκα. Θα το φέρουμε, όμως να δούμε. Θα το φέρουμε τώρα, δεν έχουμε πρόβλημα, αλλά. Αρκεί να μην έχει πολλά. Κοίτα, επιφανειακά σκράπ για 10 πόντους θα βρούμε, πρέπει να τα βγάλουμε. Για να δουλέψει το ένα τοπικό. Ναι. Και άμα έχει μπάζο 70-80 πόντους που λέει το παλικάρι, δεν υπάρχει περίπτωση να μην έχει σκουπίδι ούτε και κάτω και στους 40 και στους 50 και στους 60 πόντους. Σίγουρα. Και μην έχει και κάτω από το επίπεδο που είναι. Αυτό θέλει εικόνα μεγάλη τώρα. Τώρα με το Τζοσκάτ, τσακ, θα είχαμε τελειώσει. Τι μαλάκες είμαστε, ρε. Πούστη μου, κάναμε 500 χιλιόμετρα και δεν φέραμε το πιο. Τι μαλάκες είμαστε. Το σκέφτηκα σε κάποια φάση να το λέω. Ναι, γιατί λέω σπίτι εγώ ότι θα είναι τσιμέντα και τέτοια. Λέω ότι αυτό δεν δουλεύει σε τσιμέντα και γιατί να το φέρω, δηλαδή. Και στο άλλο που θα πάμε. Και εντάξει, όλες οι ενδείξεις. Και στο άλλο που θα πάμε. Γιατί έτσι οι συνδίκες είναι. Το άλλο είναι πεντακάθαρο έξω. Έξω. Και έχω εστιάσει και εδώ που εστίασες, έχω έρθει εκεί 2 φορές εγώ, 3 φορές. Και εσύ στο υπόγειο εδώ έχεις βγάλει. Εκεί, πουθενά άλλο. Φίλε, και δεν σου είπα τίποτα από την αρχή εγώ, σ' άφησα να δω πού θα πας. Στο πρώτο υπόγειο κι εσύ. Εκεί. Με τον μπήκα από την πόρτα μέσα. Ρε φίλε, ανεβήκαμε στο σπίτι πάνω. Πήγαμε μέσα, κάτω, δεξιά, αριστερά. Όλα εκεί. Δηλαδή δεν μπορεί να είναι συμπτωματικά όλα αυτά. Και οι βέργες που έκανε ο Βαγγέλης. Και εγώ με το ηλεκτρονικό. Εσύ που είχες έρθει. Δεν υπάρχει και κάτι άλλο. Και με ένα μαγνήτη. Εμένα και δουλεύει και πιο καλά. Ηλία, θες να δουλέψεις λίγο αυτή τη βέργα? Ναι. Εντάξει, δεν υπάρχει πως να είναι συμπτωματικά όλα. Εντάξει, και τα ραποσκοπικά και το αποστατικό, όλες οι σημεία μέσα, αν είναι συμπτωματικά δύσκολο. Καλά, Ηλιακό, να δεις. Τι έγινε, Ηλία, να μου δουλέψει. Ξεκινάτε από εδώ. Δεν χρειάζεται να πας τώρα σε όλο το σπίτι, αφού ξέρουμε ότι είναι εδώ. Ζήγησε, η κεραία μπορεί να την παίξεις εδώ η κεραία, αν θες να μην γίνει πολύ ευαίσθητη. Την πας πίσω. Ναι. Εγώ μου αρέσει να δουλεύει έτσι ευαίσθητη. Εδώ δηλαδή ένα κλικ πριν το τέλος. Βάλτε στην ευθεία. Βάζουμε πάντα ένα μαγνήτη από κάτω γιατί ο μαγνήτης την κάνει πιο. Να μην έχει πολλά σήματα. Ψεύτικα. Ναι. Και δούλεψε την να δεις και μόνος σου. Παίρνουμε την ευθεία. Καθώς πλησιάζουμε. Κοίτα τώρα να σου δείξω κάτι. Πήγαινε ξανά από την αρχή και πήγαινε κάτω με τους δυο μαγνήτες. Να δεις τη διαφορά δηλαδή από... Και θα σου βγάλω και τους μαγνήτες να δεις. Ναι, τώρα πάει πολύ πιο αργά και σταθερά όμως. Αυτή είναι η διαφορά της. Κοίτα τώρα κάτι. Άμα σου βγάλω και τους δύο μαγνήτες. Δούλεψε τώρα να δεις. Κοίτα σπάσω μαγνήτες δε φίλε. Απ' την έλξη που κάνει. Τόσο μου να μπω και μία μέσα.
Να κάνουμε μια ερώτηση. Κάτσε, σταμάτα λίγο να δουλέψει και θα μας πεις μετά. Τους ακροατές. Έχουμε πολύ αργή κίνηση. Πολύ αργή κίνηση. Και τα διαφορά. Ξανακάτω μία με τη διαφορά να δεις. Κάτω να δεις. Διαφορά. Να καταλάβεις λίγο το πώς δουλεύει αυτή η βέργα. Να δεις τι διαφορές υπάρχουν. Είναι πολύ σταθερή στις κινήσεις του Αντώνη. Καρπάει σωστά, βλέπεις. Η ταλάντωση γιατί? Ταλάντωση γι' αυτό είναι κεραία πάνω. Η έλξη της. Να καταλαβαίνουμε την έλξη. Αν δεν θες να σου κάνει ταλάντωση, το μαγνήτη τον βάζεις από πάνω. Οι μαγνήτες που έχω βάλει εγώ είναι πολύ μεγάλοι, έτσι. Ναι. Γιατί εγώ γούσταρα κάνω. Κάποιοι είναι πιο μικροί μαγνήτες. Αλλά επειδή εγώ ήθελα συγκεκριμένο πράγμα να κάνω. Δεν μπορεί όλα να βγάζουν σε μια κατεύθυνση. Από όλο το σπίτι. Είναι απίστευτο. Σ' αρέσει αυτή η βέργα? Είναι απίστευτο. Σ' αρέσει αυτή η βέργα? Ναι. Πάρε τη δικιά σου. Είναι απίστευτο. Πάρε τη δικιά σου. Μια ερώτηση, κύριε Αντώνη. Ναι. Αυτοί οι μαγνήτες χρησιμοποιούνται μόνο αποκλειστικά για αυτή τη βέργα? Αυτή 10. Τώρα θέλω και ο Χρήστος λίγο να κάνει μία. Θέλω και να... Έλα ρε, κάνε μία. Γιατί δεν κάνω? Έχω καιρό να κάνω. Εντάξει, δεν σε κρίνουμε σε κάτι. Πήγαινε και στην πόρτα. Με μία όμως, μονή. Με μονή. Θες να σου δώσουμε την άλλη? Η άλλη είναι πάνω στο ψυγείο, μα θες να πάρεις την καινούργια. Α, πάρε την καινούργια. Πάρω την άλλη. Βάστα μου ρε Βαγγέλη λίγο. Κάτσε, κάντε ησυχία να συγκεντρωθεί ο Κάκαλος. Κάντε λίγο ησυχία να συγκεντρωθεί ο Κάκαλος. Πήγαινε πίσω στην πόρτα, ρε, είσαι ακριβώς σημείο 0. Δεν θες να μάθεις να κάνεις διδασκοπία? Ναι, δεν θες να μάθεις να κάνεις τακτικές, τι? Έχει λύσει απ' έξω, καλά. Εκεί. Συγκεντρώσου. Συγκέντρωση. Κάνε τεχνικές εσύ, Χριστοχάθης ακίνητος εκεί. Κάνε τεχνικές, προχώρα. Δες λίγο να δεις που παίρνεις εκπομπές. Η εκπομπή που παίρνω είναι προς τα μέση. Μη σφίγγεσαι, χαλαρός. Χαλαρός. Έτσι έχεις πάρει και την άλλη βέργα και δεν την έχεις δουλέψει ποτέ. Δεν την έχεις μάθει τη βέργα. Δοκίμασε πράγματα, κάνε πράγματα. Πώς θα μάθεις άμα δεν κάνεις πράγματα? Άστε να πάει που θέλει, ας πάει πίσω, δεν πειράζει. Άστε να πάει που θέλει η βέργα. Εσύ συγκεντρώσεις αυτό που ψάχνεις και άστε τη βέργα να πηγαίνει που θέλει. Είναι ταλαντώσεις που λες. Χριστό μου, εδώ η βέργα σου πάει αλλού και αλλού τώρα την ταλάντωση, προσέχεις. Μάθε να δουλεύεις λίγο τη βέργα. Καλά μπροστά, εδώ συνέχισε εδώ μπροστά να δούμε τι διαφορά. Εκεί, μπράβο, κάτσε εκεί. Τη βέργα σου την έχεις φέρει? Θα δουλέψεις και λίγο τη βέργα σου, που είναι ευκαιρία. Είναι κανείς λόγος στο φίλο μου το ευκαιρία να μην δίνει πέρα. Είναι πολύ ωραία. Ας τη βέργα να είναι ωραία, το θέμα είναι να το μάθεις να δουλεύεις σωστά. Ας αλλού για αλλού είσαι. Βάρκα για αλλού πας. Πας στην πόρτα, να φύγεις. Άμα δεν πάει μόνη της, πιάστηκε με το άλλο χέρι, πήγαινε εκεί. Μέσα στη ρέχεια, να σπάει Α, ναι, είναι και αυτό. Να σου βγάλω τους μαγνήτες τώρα να δεις και εσύ τη διαφορά. Τώρα πάει άλλο και άλλο η βέργα, Δεν σου δουλεύει τώρα?
Και εσύ δεν θα πας. Μας τρελάνετε όλοι ρε. Και εγώ που δεν ξέρω. Ο Χρήστος πάει απ' έξω, αλλά δεν έχει σημασία. Δεν πάω απ' έξω, μέσα πάω, δεν είναι τρελά. Έτσι. Άντα, Αλέξη. Αλέξη, σύντομα, ξέρεις τι σημαίνει τώρα, έτσι. Εσύ έπαιξες στις Βέργες πρώτη φορά, έτσι. Άκου να δεις τώρα. Όταν έχεις το κατάλληλο ραυδοσκοπικό εργαλείο και άπειρος να είσαι, Απλώς με τους θα μαγνήτες σε πάνε ακριβώς στο σημείο. σε διευκολύνει πάρα πολύ. Κοίτα εδώ τώρα. Δεν ήξερα και εσύ βέρκες το παλικάρι. Δεν έχει ξαναπιάσει τους. Και εδώ. Μέσα. Γαμάτο. Όταν έχεις το κατάλληλο ραυδοσκοπικό εργαλείο και συνδέεται άμεσα κατευθείαν με το χειριστή, είδες, σου πρώτα κατευθείαν τις σωστές ενδείξεις, ρε παιδί μου. Πρόσεξε και τις Βέργες πώς το κάνουν. Και αν μάθεις λίγο τεχνικές, θα εκπλαγείς το τι μπορείς να κάνεις. Θα γελάς με τους άλλους με τα μηχανήματα. Έστυψα το σώμα από εδώ, έστυψα το σώμα από εκεί, πάλι. Πάλι εκεί. Δεν έχουμε και ένα φακό της προκοπής, ρε μαλάκα. Εκεί είναι, εκεί είναι. Ήταν το σέρβο μπορεί να είναι. Όχι. Και τη τραβάει τόσο πολύ. Όχι, όχι. Έλα. Περίμενε. Το είδα εγώ που είναι. Τι είναι, φαίνεται. Κάτι είναι, ναι. Περίμενε εκεί. Εκεί. Να το, κουβάς είναι. Κουβάς είναι. Τώρα το έχεις πιασμένο. Τώρα δεν πρόκειται να φύγει. Κουβάς είναι. Είναι πιασμένος ο Πέτρος. Εκεί είναι. Θα μας μείνει κάτω ο μαγνήτης όμως, είναι κουβάς. Είναι πιασμένος από κάπου είναι. Έχει πέτρες μέσα, ρε εσύ. Εκεί. Θες Εκεί. να βάλω χοντρό σκηνή. Ναι, το χοντρό να του κόψει τα χέρια. Παιδιά, κάποιος έρχεται. Εκεί. Σώφυγε. Αλλά έκανε βαρύς, Άμα έχει μέσα πέτρες. Δεν έχει πέτρες. Μπορεί να έχει μια αλυσίδα πιασμένη μέσα σε πέτρες. Ή το σκηνή. Αυτό εκεί είναι εδώ ακριβώς. Ή είναι ανοξίδωτος. Όχι ρε, δεν υπάρχει τίποτα. Τι ανοξίδωτος να είναι, αφού ακούγεται, είναι σκουριασμένος. Άκου. Είναι παλιός κουβάς που... Πού είναι, Βαγγέλη. Όχι, δεν μπορώ να δω. Να το, εκεί που έχω το φως. Το καρτανιζέ το πιάνει. Δεν ξέρω. Ρε, τι ψαρεύουμε ρε. Γαμίδι, ρε. Είδε πώς είναι τζιμπήσει. Μπορεί να έχει σφινωθεί και πουθενά, ρε. Και πως πάει να το τραβήξει, βρίσκεις τι. Πού πήγε το Άντε. Εκεί ακριβώς είναι. Βαγγέλη, εκεί είσαι. Πάνω να βγει. Αυτό είναι το άλλο. Άκουσε. Το τζίμπησες. Το τζίμπης είναι μαγκωμένος. Δεν βγαίνει αυτός. Έχει... Είναι στον αέρα, είναι τέτοιο. Τον φέρνει στον αέρα. Άδειος είναι, δεν είναι κάτι. Τον φέρνει στον αέρα και κάτι τον βαστάει. Δεν το όχι. Έχει αλυσίδα κάτω και είναι πατημένα από πέτρες. Γι' αυτό Α, είναι η αλυσίδα που βαστάει τον κουβά, γιατί ήταν τον κουβά εδώ που βάζαν το νερό. Μπορεί να είναι και η ανέμη κάτω να έχει πέσει. Ναι. Βαγγέλη, μην μπέδευες, θα τα είχε βάλει έτσι και ήταν κάτι άλλο. Κόρισα προς τα μέσα. Να ξανακάνουμε μια δοκιμή με το πιο χοντρό συνάκι. Και τι θα αλλάξει. Δεν αλλάζει κάτι αφού δεν μπορεί να το φτάνει, το τεντώνεις και πέφτει πάλι κάτω. Τα λιαντεύω να το πετάξω και μέσα. Από εκεί που δεν μπορώ να δεν μπορώ τότε. Ανάμεσα στα δύο δέντρα. Ανάμεσα στα δύο δέντρα. Κάτσα βάλω και το λέιζερ να δω μήπως... Να κάνω μια απόρριψη λίγο να δω μήπως... Κοίτα εδώ. Κάτσα να κάνουμε μια απόρριψη. Κάνε μια απόρριψη να δούμε τι γίνεται. Γιατί... Θα δω το λέιζερ. Ξαναβάζω.
Τώρα πιο πολύ. Αλήθεια. Α. Γιατί εγώ με τις βέργες δεν έβαλα ούτε εξτίο, ούτε δεν έκανα απορρίψεις. Απλά μου κράτησε το κλείδωμα. Και βλέπουμε τώρα και με το... Όταν το κρατάει. Κοίτα εδώ τώρα. Είναι το σημείο που βγάλες και εσύ. Πρέπει να είναι κάτι πολύ μικρό όμως, να σου πω, γιατί δεν δίνει μεγάλη... Δεν είναι μεγάλη εκπομπή. Κοίτα, πάω να το γυρίσει. Και έχουμε βάλει ευαίσθητη κεραία πάνω, έτσι, για τα πάντα, για μικρούς στόχους, μεγάλους, όλα. Αν βάζαμε πιο κοντή κεραία μπορεί να το απορρίπτει αυτό, να μην το βρίσκει καθόλου. Για πέτα λίγο πιο μπροστά ρηφόντων. Μήπως την πείσει λίγο καλύτερα, όχι τίποτα άλλο. Α, τώρα του δίνει λίγο. Έτσι τόσο όμως. Αλλά το κόβει. Δεν έχει τρομερή ένταση. Δεν έχει μεγάλη ένταση. Ναι, να βάλουμε και ένα τοπικό να δούμε. Το μικρό βάλτε, το Rabbit, ρε. Το Nano βάλτε. Το Nano να βάλουμε. Με το νανάκι να δούμε τι θα κάνει. Νανάκι. Βαράει, Κοίτα εδώ, ρε μαλάκα. Είναι και μεγάλη ένδειξη. Για βάλε το pinpointer. Εδώ είναι. Και εδώ το πιάνω. Α. Εδώ είναι πιο έντονο. Σήκωσε το λίγο πιο ψηλά το ποινίο. Εδώ, εκεί είναι. Εδώ είναι. Για βάλε χωρίς pinpointer να δούμε ευαισθησία. Μείωσε ευαισθησία. Ευαισθησία με φουρκά το χαμηλώσω μία. Άμα το χαμηλώσουμε μία το τσιμπάει, δεν το τσιμπάει. Ναι. Κάνα από εδώ είμαστε. Δεν θέλω να κουμπάει τα χόρτα γιατί αυτά τα VLF βαράνε και στα χόρτα. Για βάλε και pinpointer εκεί. Α, το εκεί είσαι. Εδώ είσαι. Την άλλη φορά σκάψουμε με νυχοκόπτη. Την άλλη φορά σκάψουμε. Θα το καθαρίσω λίγο εδώ όλο. Να γαμηθεί. Ναι ρε, καθάρισε το κλειπτά, έχουμε και άλλα σημεία να καθαρίσουμε. Να μην βρουν σκουπί στις 15. Τι έχεις στο χέρι σου? Πού? Αγγελία, αφού μας έδειξε το πρώτο που βρήκαμε, καταλάβαμε τι είναι. Ωραία. Μην το παιδεύεις. Δεν μας ενδιαφέρουν αυτά. Βάλ' το μία. Βάλε μία εδώ. Μία γρήγορη. Αυτό ήταν το ένα. Α. Έχει όλο τέτοια μικρά ρε εσύ. Ναι. Να σου δείξω κάτι. Δεν χρειάζεται να το πιάνεις έτσι. Κοίτα εδώ. Αυτό είναι νανοτεχνολογία. Το πιάνεις από εδώ έτσι και το κουνάς. Δεν χρειάζεται να το πιάνεις λάβη. Τώρα αυτό που πάμε να κάνουμε είναι να χρησιμοποιήσουμε μαγνήτες μέσα σε ποτάμι. Είναι μια νέα τεχνική που στο εξωτερικό είναι πολύ διαδεδομένη, αλλά στην Ελλάδα ακόμα δεν έχει χρησιμοποιηθεί. Πολύ λίγοι είναι αυτοί που χρησιμοποίησαν μαγνήτες σε ποτάμια. Με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να βρούμε μεταλλικά στοιχεία ή μεταλλικά αντικείμενα που έχουν πέσει είτε σε περασμένο χρονικό διάστημα είτε πιο πρόσφατα. Αλλά είναι ένας τρόπος που μπορεί κάποιος να βρει αρκετά αντικείμενα.
Αμόλυσες. Πετάω. Ναι. Βαθά την άκρη. Αρέσει που αμόλυσες. Για ξέμπλεξε λίγο. Βάστα την άκρη μόνος. Περίμενε Βαγγέλη. Μόνο την άκρη βάστα. Κάτσε να το πετάξει. Πέτα το εκεί μέσα. Πετάξω μέσα. Περίμενε. Βάστα στην άκρη. Ναι. Πέτα. Ας να πάει πάτω. Ναι, έχει πάει. Ξέρεις τι, θέλω να πετάξω μία δεύτερη εδώ να δεις, θα πω πετάξω. Πάρτε. Τράβα. Πατώσει ρε. Απλώς σιγά. Ναι, να σέρνει όσο μπορεί. Γαμάτο. Ρίξε, ζω πάει. Αυτό θέλει ένας απέναντι να είναι και να προχωράς και να πηγαίνεις. Να δείξω πιο δεξιά ρε. Όχι ρε μαλάκα. Όλοι τον έχασαμε. Θα κάνει σίγουρα ο μπάνιος. Το κάκαλο. Για φέρα τον πετάξουμε από εδώ, Βαγγέλη. Για πέτα τον από εδώ. Είσαι μπερδεμένος στα πόδια. Θες και με φύγεις μέσα. Είσαι μπερδεμένος στα πόδια. Περίμενε. Φέρε μου εδώ να σου δείξω κάτι. Περίμενε να δεις κάτι. Περίμενε λίγο. Γιατί θα βρει... Παίρνα τα από κάτω. Έτσι. Ναι, ρίξε. Βαγγέλη, από εδώ έπρεπε να πας. Όχι, εκεί πάνω είναι καλά. Α, Πάνω εκεί είναι καλά. Πιο πάνω. Τουλάχιστον 1 μέτρο πάνω. όχι ρε. Πάμε πιο πάνω. Κοίτα. Αν δεν παίξετε λίγο κιόλας τώρα. Εντάξει. Τράβα λίγο. Μην ξετυλίγεις. Έλα, τράβα. Μην ξετυλίγεις. Όχι, αφού έχουμε εδώ πολύ. Θα είσαι live άμα πέσεις μέσα. Παγωμένο. Πάει. Αυτό είναι το πιο βαθύ σημείο. Μέχρι το λαιμό είσαι, δεν είναι παραπάνω. Εντάξει, έχουμε το μαγνήτη, θα το κάνουμε. Θα βγεις απέναντι. Πρέπει να μολύσεις λίγο. Γιατί τραβάς μαγνήτη τώρα. Πάμε.
Τράβα. Ναι, τράβα. Δεν είναι ψηλό το σκηνή. Τράβα. Όχι. Γυρνάς τώρα. Κάτσε να δω αν έχει τίποτα. Να σου πω κάτι, και με έτσι να έχει, όπως το τραβάμε, του φεύγει. Γι' αυτό λέω γέφυρα να το βουτάμε και να το ανεβάσουμε, έτσι δεν θα βγάλουμε κάτι. Πάμε άλλη μία. Τράβα. Και να βρει τώρα κάτι, αφού με τις πέτρες τι να ανεβάσει πάνω. Γι' αυτό λέω πάμε στη γέφυρα να το πετάμε. Μόνο βουτυχτό. Δεν γίνεται έτσι, παιδιά. Δύσκολα. Έχει πολύ πέτρα κάτω. Έχει δύναμη, Αλλά κοίτα το νερό, άμα πέσει και θα τον πάει. Να σου δώσω σκηνή. Να σου δώσω σκηνή. Φέτα το σκηνή, ρε. Χοντρό. Ναι. Να περάσω ένα μέτρο. Να σου δώσω σκηνή. Έχει μεγάλη τέτοιο, Έχει δύναμη πολύ. Έχει δύναμη και γλιστρώνει πέτρες, εκεί είναι το θέμα. Ναι. Ο Ικάσε, ρε. Ο Ικάσε έγινες, ρε. Τι είναι αυτό, για τράβα πάνω. Ηλία, για βοήθα λίγο το σκηνή. Ναι. Τράβα, Βαγγέλη, τράβα, τράβα. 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 Δίνε μου και εμένα να μαζεύω. Ηλία, βοήθα και εσύ λίγο. Βάλτε το πάνω. Βάλε εδώ. Δεν υπάρχει μαλάκα, κοίτα. Κοιτάξτε. Δεν υπάρχει ρε φίλε αυτό το πράγμα. Είναι στο πηγάδι. Δυστυχώς που δεν είχε νερό, αν είχε νερό δεν θα έμενε τίποτα. Ωραία, μαζεύτα. Το παίρνουμε όπως είναι. Όπως είναι.
Το ταξίδι της αναζήτησης συνήθως είναι ένα μοναχικό χόμπι και όσοι το βαδίζουν ξέρουν καλά ότι σε πολλές περιπτώσεις μπορεί να βρεθούν και μόνοι τους. Γιατί ο ερευνητής συνεχίζει εκεί που σταματούν οι άλλοι και αναζητά τη μεγάλη ανακάλυψη, εκεί που οι άλλοι απογοητεύονται. Σε αυτό το μοναδικό ταξίδι της έρευνας και της ανακάλυψης μπορούν να το βαδίσουν μόνο αυτοί οι ερευνητές που μέσα τους είναι αναμένη η φλόγα της εξερεύνησης και της περιπέτειας. Και τότε αυτή η φλόγα αναζήτησης γίνεται ένα ομαδικό ταξίδι στην ανακάλυψη από τους ερευνητές που δεν σταματούν σε κανένα εμπόδιο και η φιλία τους, σε συνδυασμό με την εμπειρία τους, μπορεί να φέρει σε πέρας ακόμα και τις πιο δύσκολες αποστολές. Όλοι μαζί βαδίζουμε αυτό το μονοπάτι και δεν αφήνουμε πίσω μας κανέναν. Περίπου. Καλησπέρα, Αντώνη. Καλησπέρα, φίλε μου. Μινάς ονομάζομαι. Χαίρομαι πολύ. Σε καλώ για μια έρευνα που μας ταλαιπωρεί εδώ και χρόνια οικογενειακώς, χωρίς κανένα αποτέλεσμα μέχρι τώρα. Ωραία, τι ακριβώς έρευνα αφορά η υπόθεσή σου? Είχε έρθει κάποιος γνωστός από το διαδίκτυο, μας παρουσιάστηκε σαν επαγγελματίας ερευνητής, στρατιωτικός, από τη Λαμία ήτανε, με ένα ηλεκτρονικό δίσκο και κάτι βέργες. Το αποτέλεσμα ήταν να γεμίσουν τον τόπο τρύπες και σκαψίματα χωρίς κανένα έβριμα και αποτέλεσμα. Δεν με ενδιαφέρει τώρα το τι έκανες με άλλους ερευνητές και ποιους κάλεσες. Εγώ θέλω να μου πεις πού μπορώ να σε βοηθήσω εγώ και με όλη μου την καρδιά, και αν μπορώ να σε βοηθήσω, να ξέρεις ότι εμείς είμαστε επαγγελματίες και ό,τι αναλάβουμε από έρευνα το φτάνουμε μέχρι τέλος. Η ιστορία ξεκινάει από το 1943, όπου ο παππούς μου μετέφερε κάτι έγγραφα σε δύο Άγγλους αξιωματικούς, που μαζί με τον πατέρα μου και μαζί με αυτούς τους δύο τους φυγάδεψαν με ένα υποβρύχιο στην Αλεξάνδρεια. Πριν φύγουν, ο παππούς μου που είχε και δικά του έγγραφα και είχε και μεταφέρει στον πατέρα μου για δύο αποκρύψεις που με την επιστροφή τους ξανά στην πατρίδα θα τις έβγαζαν. Ωραία, αυτό αφορά οικογενειακή υπόθεση από ό,τι καταλαβαίνω, έτσι δεν είναι? Και αν θα ήθελα να σε ρωτήσω ακόμα αν όλα αυτά που μου λες τα στοιχεία τα έχεις στη διάθεσή σου, δηλαδή αν ζητήσω τα έγγραφα να τα δω, τα έχεις εσύ αυτά όλα? Υπάρχουν έγγραφα όπως και φωτογραφίες του παππού μου και με τους δύο Άγγλους αξιωματικούς. Αυτή η απόκρυψη τι αφορά, δηλαδή από τα έγγραφα που έχεις εσύ στα χέρια σου και από την έρευνα που έχεις κάνει ως τώρα, τι αφορά αυτή η απόκρυψη? Η απόκρυψη αναφέρει από τις ρήψεις του Άγγλου κρυμμένες λίρες. Θέλω να κάνουμε ένα ραντεβού και από κοντά για να μας τα πεις όλα με λεπτομέρεια αυτά και να τα αξιολογήσουμε μαζί, και από εκεί και πέρα, αν συμφωνήσουμε σε όλα τα άλλα, να ξεκινήσουμε να κάνουμε μια αποστολή έρευνας από τη στιγμή που έχεις όλα αυτά τα στοιχεία στα χέρια σου. Ωραία, θα χαρώ πάρα πολύ και θα τα πούμε από κοντά.